Για το Δήμο Ζήτσας αυτή τη φορά είναι εδώ μαζί μας ο κύριος Γιώργος Ράδος, υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος με την παράταξη Έντιμη Πολιτεία, αντιδήμαρχος αυτή τη στιγμή, αντιδήμαρχος Παιδείας, Πολιτισμού και Τουρισμού. Είστε υποψήφιος με την Έντιμη Πολιτεία που έχει επικεφαλής τον Μιχάλη Πλιάκο. Κύριε Ράδο, σας ευχαριστώ για την παρουσία σας εδώ απόψε. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Καλησπέρα σε όσους μας βλέπουν. Είναι η πρώτη φορά και χαίρομαι ιδιαίτερα που βρισκόμαστε στον αέρα μαζί. Και εγώ το ίδιο. Λοιπόν, για να δούμε τώρα κάποια πράγματα που αφορούν στο Δήμο Ζήτσας. Να ξεκινήσουμε κάποια πράγματα που έγιναν, κύριε Ράδο, αυτό το διάστημα και στον τομέα το δικό σας. Επαναλαμβάνω, είστε αντιδήμαρχος Παιδείας, Πολιτισμού και Τουρισμού. Να πούμε δύο λόγια της συγχρόνης τηλεόρασης. Ναι, πολύ σύντομα, να μου επιτρέψετε μόνο να ξεκινήσω προσκαλώντας όσους μας βλέπουν αύριο Σάββατο, 30 Σεπτεμβρίου στη Ζήτσα. Έχουμε δύο εκδηλώσεις. Η μία εκδήλωση θα γίνει στο Πνευματικό Κέντρο και είναι στη μνήμη του Κώστα Μαλάμου για τα 110 χρόνια που συμπληρώνεται από τη γέννησή του. Ο Κώστας Μαλάμος, να πούμε ότι είναι Ζητσαίος μέγας δωρητής στην πινακοθήκη χαρακτικής που έχει το όνομά του και συμπληρώνει και αυτή 13 χρόνια λειτουργίας. Και θα γίνει μια εκδήλωση στη μνήμη του και θα υπάρχει ανοιχτή έκθεση ζωγραφική στην πινακοθήκη με έργα της συλλογής του από τώρα μέχρι και την επόμενη εβδομάδα. Και επίσης δεύτερη εκδήλωση αμέσως μετά. Η εκδήλωση η πρώτη είναι στις 6, η επόμενη είναι στις 8.30. Είναι τα εγγένεια του εκθετηρίου Ίνου που ολοκληρώθηκε και παραδίδεται με ένα πρόγραμμα Ιντερεκ που ξεκίνησε στην προηγούμενη θητεία. Διαμορφώθηκε. Το κτίριο αυτό, να πούμε ότι είναι ξύλινη κατασκευή και έχει βραβευτεί αρχιτεκτονικά όταν σχεδιάστηκε. Και τι μπορεί να δει εκεί κανείς στο εκθετήριο? Εκεί μέσα έχουμε συγκεντρώσει εργαλεία που αφορούν την αμπελουργία. Και βεβαίως μπουκάλια, φιάλες από τους τοπικούς παραγωγούς Ίνου, που είναι 5 τα εινοπία, και θα λειτουργεί σαν εκθετήριο για τους επισκέπτες που έρχονται στη Ζήτσα και είναι στο κέντρο του χωριού, να δώσουμε ζωή εκεί πέρα για να μπορεί ο άλλος να δει κάποια πράγματα που η αμπελουργική ζώνη της Ζήτσας, κατά τη γνώμη μας, δεν έχει ακόμα πάρει την προβολή που της ταιριάζει. Ωραία, δίκιο έχετε. Δίκιο. Ωραίο είναι αυτό. Λοιπόν, για πάμε τώρα να δούμε κάποια έργα που έγιναν, κύριε Ράδο. Πείτε μας έτσι, σε χρόνος τηλεόρασης, επαναλαμβάνω, όσο πιο συνοπτικά γίνεται. Να ξεκινήσουμε λίγο από θέματα δικιών μου αρμοδιοτήτων. Να πούμε ότι για πρώτη φορά στο κομμάτι του πολιτισμού ξεφύγαμε το κομμάτι των καλοκαιρινών εκδηλώσεων μόνο, που γίνονται σε αυτούς τους δήμους συνήθως. Βεβαίως, ακολουθήσαμε την πεπατημένη και κάναμε πράξη όσα οι προηγούμενοι κάναν, όπως για παράδειγμα υπό το φως του φεγγαριού στην Πανσέλινο, στην Ακρόπολη Γαρδική. Όμως, διοργανώσαμε θεατρικές παραστάσεις το χειμώνα σε κλειστές αίθουσες κοινοτήτων που δεν είναι κοντά στην πόλη των Ιωαννίνων και φέραμε το θέατρο και τον πολιτισμό και την κουλτούρα κοντά σε αυτούς τους λιγοστούς ανθρώπους που έχουν μείνει να μένουν στα χωριά μας. Και θα συνεχιστεί αυτό να γίνεται και το φθινόπωρο αυτό και ελπίζω και τον επόμενο χειμώνα, γιατί δεν είναι μόνο οι καλοκαιρινές εκδηλώσεις. Επίσης, στο κομμάτι του πολιτισμού δώσαμε έμφαση στις μικρότερες ηλικίες, τους μικρούς μας φίλους, οι οποίοι στερήθηκαν πάρα πολλά σε χρόνια που δεν γυρίζουν πίσω, της παιδικής ηλικίας, όταν στερίζει το σχολείο, το παιχνίδι, την έξοδο. Προσπαθήσαμε να απαλύνουμε λίγο τον πόνο αυτό, δημιουργώντας εμπειρίες και αναμνήσεις, κυρίως στα χωριά, έτσι, τα παιχνίδια της Αλάνας που κάναμε για πρώτη φορά, δραστηριότητες που γίνανε με εντονότερους ρυθμούς, με επίκεντρο τα παιδιά. Έτσι. Αυτές ήταν κάποιες καινοτόμες και καινούργιες δράσεις που γίνανε στη θητεία αυτή, όσο μπορούμε, γιατί ήταν κουτσουρεμένοι από πολιτιστικές εκδηλώσεις. Μου είχε τα 2 πρώτα χρόνια να είμαι αντιδήμαρχος πολιτιστικό και να μπορώ να κάνω εκδηλώσεις. Είχα πολύ περιορισμένα τα χέρια μας, δεμένα. Αυτό λέγεται και ατυχία, έτσι, κύριε Ράδο, σε κάθε περίπτωση. Είχα την ευκαιρία να κάνω άλλη μια θητεία για ένα χρόνο που ολοκληρώνεται το Δεκέμβριο και εκεί νομίζω έδειξα έργο και τι θα μπορούσαμε να είχαμε κάνει και νωρίτερα. Και σίγουρα με την εμπειρία που έχω, εάν ο κόσμος με επιλέξει για το επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο, θα μπορώ να κάνω ακόμα πιο πολλά έργα μαζί. Για πάμε λίγο και στο μέλλον. Τι έχετε έτσι, στο μυαλό σας, στο σχεδιασμό σας, έτσι, τι σκέφτεστε? Να πούμε 2-3 πραγματάκια για το μέλλον, εάν ο κόσμος σας εκλέξει ξανά. Κοιτάξτε, να πατήσουμε πάνω σε αυτά που έχουν γίνει καλά και να τα κάνουμε ακόμα καλύτερα. Ο πολιτισμός δεν γνωρίζει σύνορα, έχει πάρα πολλές επιλογές και προοπτικές. Εμένα με ενδιαφέρει, όπως ξέρετε, να είμαι άνθρωπος του τουρισμού κυρίως και να παντρεύω τον πολιτισμό με τον τουρισμό. Και την άλλη κληρονομιά που έχουμε, που είναι τα παραδοσιακά μας πανηγύρια, για παράδειγμα, να τα πάμε ένα βήμα παραπέρα και να το κάνουμε εμπειρία για τον τουρίστα, εμπειρία για τον επισκέπτη. Και όχι απλώς μόνο ότι πάω, κάθομαι σε ένα τραπέζι, πίνω κάτι και ακούω το κλαρίνο. Που ωραίο είναι και αυτό, αλλά κάτι παραπάνω είναι ακόμα καλύτερο. Να γίνει μυσταγωγία, να έρχονται για αυτό το λόγο. Και ποιο είναι το καλύτερο πανηγύρι εκεί στο Δήμο Ζήτσας? Έτσι, τώρα, αν μου πείτε, βέβαια, θα δυσαρεστήσετε άλλους, οπότε μην μου λέτε. Έχει πάρα πολλά. Εγώ θέλω να πω ότι μου αρέσουν τα παραδοσιακά πανηγύρια. Πιο πολύ τα προτιμώ. Χωρίς καν ηλεκτρισμό, έτσι. Και κάτι άλλο, χωρίς ηχεία ακόμα καλύτερα. Εγώ τα προτιμώ γενικά. Τα πιο μαζεμένα, τα πολύ μεγάλα δεν τα προτιμώ. Και βλέπω, να πω και γι' αυτό για την εμπειρία που λέμε, ότι βλέπω και χειροκροτώ και επικροτώ ενέργειες που γίνονται από ιδιωτικές πρωτοβουλίες, πράγματα που λέγαμε στο πλάνο τουριστικής προβολής που ενέκρινε ο ΕΟΤ
και το οποίο εκπονήσαμε το 19, να γίνονται εμπειρίες για τον επισκέπτη, όπως για παράδειγμα ο τρίγος. Ο τρίγος είναι κάτι ιερό για την ελληνική κληρονομιά και κουλτούρα και μπορεί να γίνει εμπειρία για μια οικογένεια που θα έρθει από την Αθήνα και δεν έχει επαφή με τη φύση. Και όπως το ίδιο μπορεί να γίνει και από στάξη του διημέρου τέλος Οκτωβρίου να έρχονται άνθρωποι από τις πόλεις να φιλοξενούνται από οικογένειες σε φάρμες ή αγροκτήματα ή σε ξενώνες. Και βλέπω ότι αυτό πάει να γίνει σιγά σιγά από κάποιους ιδιώτες. Υπάρχει πολλοί κόσμος που ενδιαφέρεται για αυτό που λέμε παραγωγή κρασιού. Και για το κρασί και για την παραγωγή, για όλη τη διαδικασία. Για όλη τη διαδικασία. Φαντάζομαι να πας τώρα σε μια αυλή ενός πετρόφτη του σπιτιού, να ακούς κλαρίνο, να γίνεται το καζάνια, να τρως μεζέδες από εκεί. Πίνεις πρωτοράκια. Ναι, και να έχεις το πρωτοράκι να στάζει, ας πούμε. Ναι, κάποιοι πληρώνουν πολύ γι' αυτό. Οι φίλοι μας Ιταλοί το κάνουν πολύ καλύτερα από εμάς. Να ακολουθούμε τις καλές πρακτικές, να το κάνουμε κι εμείς. Ωραία, ωραία. Τώρα, να πούμε μερικά τεχνικά πράγματα για το πώς ψηφίζουν στο Δήμο Ζήτσας. Πόσοι σταυροί. Στο Δήμο Ζήτσας, ο οποίος θα έχει 25 μέλη στο Δημοτικό Συμβούλιο, όλοι οι ψηφοφόροι μπορεί να βάλουν έως και 4 σταυρούς για Δημοτικό Σύμβουλο. Ναι. Και εγώ προσωπικά συστήνω να μην τους χαραμίσετε, ό,τι και αν ψηφίσετε. Είναι πάρα πολλοί δημοτικοί σύμβουλοι. Στη δική μας παράταξη είναι 55 και οι 4 σταυροί είναι λίγοι με βάση την ποιότητα που έχουμε σαν στελέχη στο συνδυασμό μας. Ναι. Εγώ συστήνω να αξιοποιήσουν και τους 4 σταυρούς οι ψηφοφόροι. Έχετε και ένα ψηφοδέλτιο εκεί, έτσι μπροστά σας. Το έφερα για να καταλάβετε λίγο τι σας περιμένει. Αυτά είναι σεντόνια τώρα. Την επόμενη Κυριακή, για να είμαστε και λίγο χρήσιμοι. Αυτό είναι ψηφοδέλτιο Δήμο Ζήτσας. Βλέπετε τώρα δεν φαίνεται καθαρά τα γράμματα, αλλά τέλος πάντων αυτό είναι το μάκρος. Πού να βρει το όνομα, τι να σταυρώσει, θα είναι λίγο δύσκολο. Θέλει προεργασία, θέλει φροντιστήριο. Να βοηθήσουμε. Εγώ να πω ότι πρέπει να βοηθήσουμε τους ηλικιωμένους λίγο για να μην κάνουν λάθη. Και στην περιφέρεια πάλι 4 σταυρούς βάζουμε, πάλι σεντόνι είναι και εκεί, γιατί είναι 2 οι κάλπες. Να μην μπερδευτούμε. Το έφερα για να φανούμε λίγο χρήσιμοι, για να καταλάβετε λίγο. Και κάνατε πολύ καλά. 4 σταυροί και βεβαίως το ψηφοδέλτιο υπάρχει για κάθε κοινότητα και υποψήφιος πρόεδρος ή προεδρείο. Αν είναι ένας ο πρόεδρος, είναι ένας σταυρός, μέχρι ένας τέλος πάντων, και αν είναι παραπάνω, τριμελή ή πενταμελή, είναι περισσότεροι. Μάλιστα. Μην μπερδευτούμε. Πολύ καλά κάνατε και χρήσιμη. Η κάλπη είναι η δύναμη του ψηφοφόρου, του πολίτη, να την αξιοποιήσουμε όσο με τον καλύτερο δυνατόν τρόπο που γίνεται. Τώρα, εκεί οι υποψήφοι δήμαρχοι η παρατάξη είναι 3, έτσι. 4. Θα υπάρχει δεύτερος γύρος. Είναι η δική σας παράταξη με τον Μιχάλη Πλιάκο, είναι η παράταξη του Σπύρου του Πάικα, είναι από εκεί και πέρα. Υπάρχει η παράταξη της κυρίας Γεωργούλη και η Λαϊκή Συσπήρωση. Να πω ότι έχουμε 2 γυναίκες υποψήφιες για την Δημοτική. Καλό είναι αυτό γενικά. Δεν ξέρω αν θα εκλεγούν, γιατί ο κόσμος λέει: ωραία, να έχουμε γυναίκες υποψήφιες. Στο τέλος πάει και ψηφίζει άντρες. Αλλά εντάξει, ας ψηφίζει ο καθένας αυτόν που νομίζω ότι είναι άξιος ή άξια, ανεξάρτητα από το φύλο του, σε κάθε περίπτωση. Τώρα, θα υπάρξει εκεί δεύτερος γύρος. Τι εκτίμηση κάνετε, τι πολιτική πρόγνωση? Δεν θέλω να κάνω πρόγνωση. Άμα περάσουμε το 43% δεν θα υπάρχει δεύτερος γύρος. Εκτιμώ ότι θα το περάσουμε. Σωστή πρόγνωση. Να ψηφίσει ο κόσμος, να έχουμε συμμετοχή, να έχουμε μια τελευταία εβδομάδα χωρίς τοξικότητα, χωρίς ακρότητες. Είχατε τοξικότητα καθόλου? Υπήρχαν σημάδια? Κοιτάξτε, τώρα το παιχνίδι έχει μεταφερθεί στα social media. Σωστό. Στα καφενεία πάντα υπήρχε. Στα social media υπάρχει βαρβαρότητα. Δεν θέλω να αναφερθώ σε ανθυποψηφίους κτλ. Εντάξει, πιστεύω ότι θα υπάρχει σύνεση και εγκράτεια. Ωραία. Πρέπει να θυμόμαστε, αυτό λέω εγώ πάντα, ότι παλεύουμε όλοι για ένα καλύτερο μέλλον για τις οικογένειές μας, για τους συνδημότες μας και αυτά. Αυτό μας ενώνει, αυτό να κοιτάμε. Τώρα, αν θα το κάνουμε το έργο έτσι ή αλλιώς, να διαφωνήσουμε κόσμια. Αλλά ελπίζω τελευταία εβδομάδα να επικρατήσει αυτή η προοπτική, την οποία εγώ υπηρετώ όσο είμαι καινούργιος σχετικά. Μια θητεία έχω κάνει στην αυτοδιοίκηση. Και νομίζω ότι είναι πιο πολιτισμένο για όλους να το κρατήσουμε σε αυτά τα επίπεδα. Εγώ θέλω να πω, αν μου επιτρέπετε. Δεν ξέρω αν είχατε κάποιο ερώτημα και σας διέκοψα. Εγώ ήθελα να κλείσουμε λέγοντας γιατί Πλιάκο να ψηφίσει κανείς και γιατί Ράδο, γιατί να σταυρώσει το. Λοιπόν, εγώ θέλω να σας πω 2-3 πραγματάκια πολύ σύντομα σε τηλεοπτικούς χρόνους που λέτε και εσείς. Ωραία, για την επόμενη θητεία. Ναι. Ο κύριος Πλιάκος, ο Δήμαρχος, τον είχατε εδώ στο στούντιο πριν από περίπου 20 μέρες, είπε για πολιτικές πρόνοιας και να δώσουμε κίνητρα σε οικογένειες νέες που είναι στις 4 ενότητες εκτός Πασαρώνα για δωρεάν από το Δήμο Γάλατα, πάνες. Αν το θυμάστε, το θυμίζω και στο κοινό σας. Ένας τρόπος να βοηθήσεις είναι αυτός, να είναι η πρόνοια που είναι σίγουρα στόχευση της επόμενης θητείας, να καλύψουμε τους κοινωνικά αδύναμους. Όμως και ένας άλλος τρόπος είναι για μένα ο αναπτυξιακός, να προσελκύσουμε ανθρώπους οι οποίοι είναι μακριά από το Δήμο Ζήτσας και ψάχνουν μια λύση να φύγουν από την Αθήνα, τη Θεσσαλονίκη, από το εξωτερικό, από τα Γιάννηνα ακόμα και να εγκατασταθούν σε κάποια κοινότητα του Δήμου Ζήτσας. Εγώ προσωπικά θα βάλω στόχο για την επόμενη θητεία να το κάνω ακόμα περισσότερο. Αυτό το έχω κάνει σε έναν βαθμό και δια του παραδείγματος του δικού μου
που το 17 μετακόμισα από την Αθήνα εδώ μόνιμα και μένω στο Βουτσαρά, με τη σύζυγο και το μικρό μου γιο. Ναι, πολύ ωραία. Πιστεύω ότι θα είναι πιο εύκολο όταν εγώ, με το παράδειγμά μου, ζητώ και από κάποιους συμπολίτες μου να έρθουν και αυτοί να ανοίξουν ένα μικρό μαγαζί, μια επιχείρηση και έτσι κρατάς και τον κόσμο και δίνεις και δουλειές και διέξοδο. Αυτό είναι όλο. Να πω από την εκπομπή σας ότι του χρόνου είναι βέβαιο ότι θα έχουμε αύξηση στα διαθέσιμα καταλύματα ξενοδοχειακά στο Δήμο Ζήτσας που πάσχουμε σαν υποδομή. Ξέρω και ανακοινώνω από εσάς ότι θα υπάρχει αύξηση. Ωραία. Και να ανακοινώσω και κάτι ακόμα ότι. Γίνονται νέα καταλύματα δηλαδή και. Γίνονται και ότι μια ιστορική πλατεία στην περιοχή των Κοροντοχωρίων που μένει αναξιοποιητή και ανεκμετάλλευτη. Έχουμε ήδη βρει άνθρωπο που θα την αξιοποιήσει και την εκμεταλλευτεί για να αναβαθμίσουμε λίγο μια περιοχή που έχει να δώσει. Τέλος, να πω για την παιδεία που την αφήσαμε λίγο απ' έξω. Έχουμε σχεδιάσει από τώρα για το μέλλον λαχανόκηπους σε κάθε σχολείο, κανονικά με όλο το χρόνο δραστηριότητα, όχι μόνο μια εποχή. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για τα παιδιά μας να μεγαλώνουν ξέροντας τι θα πει μποστάνι και πώς βγαίνουν τα λαχανικά, γιατί κάπου λίγο αυτά τα έχουμε χάσει και έχουμε απομακρυνθεί. Όχι λίγο, πολύ. Πείτε μας τώρα γιατί να ψηφίσει κανείς τον Μιχάλη Πλιάκο και γιατί να βάλει σταυρό στο όνομά σας. Το επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο θα είναι ανανεωμένο πάρα πολύ. Σχεδόν τα μισά μέλη από τα 25-12 θα είναι καινούρια όπως διαμορφώνει την κατάσταση. Ναι. Θα υπάρχει ένα μείγμα στο συνδυασμό μας παλαιότερων με μεγάλη εμπειρία και νεότερων με μεγάλη διάθεση και τεχνογνωσία. Εγώ πιστεύω ότι αυτό χρειάζεται, γιατί όταν έχεις πολλή όρεξη, κάποιες φορές σου λείπει η εμπειρία και μπορείς να κάνεις κάποια λάθη, να μην υπολογίσεις σωστά. Οπότε έχεις τον έμπειρο να σε καθοδηγήσει. Ο Μιχάλης Πλιάκος είναι έμπειρος αυτοδιοικητικός και έχει μια ομάδα έμπειρων αυτοδιοικητικών και το ψηφοδέλτιο που έχει καταρτήσει έχει μια ομάδα που έχει και έμπειρους και νέους με διάθεση και στον τομέα τους πετυχημένο και είναι αντιπροσωπευτικό το ψηφοδέλτιο, γιατί σκεφτείτε ένα Δημοτικό Συμβούλιο μόνο με δικηγόρους ή μόνο με αγρότες. Το Δημοτικό Συμβούλιο πρέπει να είναι αντιπροσωπευτικό για να εξυπηρετούνται όλες οι κοινωνικές τάσεις. Και αυτό έχουμε καταφέρει. Τώρα, σε ό,τι αφορά τη δική μου υποψηφιότητα, έχετε 4 σταυρούς, αξιοποιήστε τους. Έχουμε κάνει πολύ ωραία πράγματα μαζί στα 4-7 χρόνια που είμαι στο Δημοτικό Συμβούλιο. Θα κάνουμε ακόμα περισσότερα. Έχω πλέον την εμπειρία και την τεχνογνωσία. Γιατί ξέρετε, όταν μπαίνει σε ένα Δήμο από τον ιδιωτικό τομέα, σου παίρνει και λίγο χρόνο να συνηθίσει και πώς λειτουργούν τα πράγματα. Τους ρυθμούς εκεί που είναι αργοί. Έξω από το χώρο μπορεί να λες πολλά τραγούδια, αλλά όταν μπει μέσα θέλει να προσοχή στα πατήματα. Έτσι. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Ράδο. Εγώ σε ευχαριστώ, να είστε καλά. Καλή εκλογική αναμέτρηση να έχουμε. Και καλά αποτελέσματα σε όλους. Να είμαστε καλά. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, πάμε στην αθλητική επικαιρότητα. Κλείνοντας με τον Ολυμπιακό, παίζει την Κυριακή στις 8.30 το βράδυ ο ΠΑΣ Γιάννενα, εδώ στην πόλη, στο Ζωσιμάδες, με 5 απουσίες βασικών παικτών και με χάλια ψυχολογία.